Καλημέρα σας! Φίλες και φίλοι, σήμερα στην εκπομπή μας θα παρουσιάσουμε τα tips της ημέρας. Μου είπε τα λεπτά. Δεν πειράζει. Το κάνατε το κομμωτήριο, μαλάκες τεχνικοί, δεν πειράζει, συνεχίζουμε το πρόγραμμά μας. Το ρούχο παρακαλώ. Ευχαριστώ. Έχετε ένα μπλουζάκι, ένα φουτεράκι, είναι τρίπιο. Θέλετε να κάνετε κάτι με αυτό, φέρτε μια σακούλα. Και να ανοίγετε προσεκτικά. Και άνοιξε το πετάμε. Έχουμε μπισκότα, σάντουιτς μπισκότα, παξιμάδια, λεμόνι, καφές, μπαλάκι, ταινία, κεράκια και σκουπίδια. Λοιπόν, ένα μπισκότο. Έχει τρίχες. Δεν μας πειράζει όμως. Είναι ωραίο. Γάμω την παραγωγή σας, γάμω. Μην ταράζεστε, συνεχίζουμε το πρόγραμμα. Λοιπόν, η εκπομπή σήμερα έχει χορό. Και γάμω την παραγωγή. Έλα τεχνικέ, τελείωνε. Κατ.